κυρίαρχο θέμα των ημερών είναι φυσικά η Ανάσταση του Χριστού, η οποία έφερε συνθέμελα μια τεράστια αλλαγή και στον τρόπο σκέψης και στον τρόπο λειτουργίας του κόσμου. Πρώτα απ' όλα πρέπει να ειδούμε το πώς επηρέασε τις ζωές των ανθρώπων που τη βίωσαν την Ανάσταση, που την είδαν την Ανάσταση. Και έτσι, παρατηρώντας αυτούς τους ανθρώπους, τους μαθητές του Χριστού, τους Αποστόλους, βλέπουμε ότι ακριβώς πριν την Ανάσταση είναι άνθρωποι δειλοί, φοβιτσιάριδες, επιπόλαιοι, λογάδες, με όλα τα ανθρώπινα πάθη που μπορεί να έχει κάποιος άνθρωπος, όπως το να διεκδικούν πρωτοκαθεδρίες, όπως έκανε ο Ιάκωβος και ο Ιωάννης που πλησίασαν τον Χριστό και του είπαν: εμείς θέλουμε όταν θα γίνεις βασιλιάς να κάτσουμε σε 2 θρόνους δεξιά και αριστερά από σένα, να συμβασιλεύσουμε με σένα. Και αυτό το είπαν στο Χριστό αμέσως μετά την πρόρηση του πάθους του. Δηλαδή λέγει ο Χριστός: τώρα θα πάμε στα Ιεροσόλυμα και εγώ θα παραδοθώ στα έθνη και θα σταυρωθώ, και οι 2 Απόστολοι σαν να ήταν στον κόσμο τους, και ήταν στον κόσμο τους, του λένε: εντάξει, εμείς θέλουμε να κάτσουμε δεξιά και αριστερά από σένα σε θρόνους και να γίνουμε βασιλιάδες. Που σημαίνει ότι ακόμα και οι πιο κοντινοί συνεργάτες του Χριστού δεν είχαν συναίσθηση, δεν είχαν συνείδηση τι σημαίνει η αποστολή τους. Γιατί απλώς χαίρονταν επειδή έκαναν θαύματα. Μην ξεχνάμε ότι ένας εξ αυτών, ο Ιούδας, ποδοπάτησε το δώρο που του έκανε ο Χριστός. Γιατί και η κλήση του Ιούδα έγινε από τον ίδιο τον Χριστό. Δηλαδή δεν πήγε ο Ιούδας στον Χριστό, αλλά ο Χριστός τον κάλεσε τον Ιούδα, όπως κάλεσε και όλους τους υπόλοιπους μαθητές. Δεν μείναν όλοι κοντά του, κάποιοι εξ αυτών έφυγαν. Έχουμε το γεγονός εκείνο που μόνον οι 12 έμειναν κοντά του, ενώ οι υπόλοιποι αποχώρησαν. Σκανδαλίστηκαν με τον Χριστό και αποχώρησαν. Και έχασαν την ευκαιρία να έχουν τον δάσκαλο της ζωής ενεργό μπροστά τους, συνεχώς, και να διδάσκονται από Αυτόν. Μάλιστα ο Χριστός απόρρισε τρόπον την άμεσα σε εισαγωγικά, ως παντογνώστης δεν απορεί, αλλά για να γίνει η συζήτηση και να αποκαλυφθούν οι διαλογισμοί, λέγει στους 12 που τους είδε κοντά του όταν είπε ότι όποιος θέλει να φύγει ας φύγει, έφυγαν οι περισσότεροι, περί τους 400 έφυγαν, και έμειναν οι 12 κοντά του. Και λέει ο Χριστός: εσείς δεν θέλετε να φύγετε? Και τότε ο Απόστολος Πέτρος είπε: σε ποιο να πάμε? Εσύ μας λες για την αιώνια ζωή. Επομένως, βλέπουμε ότι οι μαθητές λειτουργούν πολύ ανθρώπινα, και κοντά στην ψυχολογία τους είναι και η δικιά μας ψυχολογία, η οποία κάνει συνεχώς σφάλματα και λάθη. Λογικό πράγμα. Πρέπει να δούμε τώρα τι άλλαξε στην ψυχολογία των μαθητών και τους έκανε ξαφνικά από φτωχούς, αγράμματους, φοβιτσιάριδες ανθρώπους, τι τους έκανε ξαφνικά θηρία ανήμερα. Σήμερα τους είδαμε στον ναό, όταν ακούσαμε το αποστολικό κείμενο πριν από το Ευαγγέλιο, μας έλεγε ότι ο Πέτρος και ο Ιωάννης περπατούσαν δημόσια και κήρυταν για τον Αναστάντα Χριστό. Αυτές τις μέρες ακούσαμε ότι και έναν πολύ παράλυτο, έναν πολύ άρρωστο άνθρωπο, τον σήκωσαν επάνω. Ήταν ζητιάνος στην είσοδο του ναού, και ο ζητιάνος αυτός έλεγε ότι δώστε μου κάποια ελεημοσύνη,
και ο Πέτρος του λέει αυτό που έχω αυτό θα σου δώσω. Λεφτά δεν έχω εγώ, θα σου δώσω αυτό που έχω. Τι έχω? Τη χάρη του Αγίου Πνεύματος, τη χάρη της Ανάστασης. Εν το ονόματι Ιησού Χριστού έγειρε και περιπάτη. Στο όνομα του Χριστού μου που είναι ζωντανός, σου λέω να σηκωθείς επάνω και να περπατήσεις. Και παρευθύς σηκώθηκε πάνω ο Ζητιάνος και περπάτησε. Και έγιναν τόση μεγάλη σωρία θαυμάτων, ώστε λέει από τις πέριξ κόμες της Ιερουσαλήμ έφερναν αρρώστους και περίμεναν να περάσει ο Πέτρος με εκείνον τον καυτό ήλιο, τον μεσογειακό, και η σκιά του μόνο να πέσει πάνω στους ασθενείς και οι ασθενείς γινόταν καλά. Το διανοείστε πόσο συγκλονιστική ήταν η παρουσία αυτών των Αποστόλων. Αυτοί λοιπόν σε λίγο θα τους δούμε να οδηγούνται και στο συνέδριο και εκεί πέρα να μιλάνε με πολλή παρησία μπροστά σε όλους και να μην φοβούνται καθόλου. Ποιοι? Αυτοί που ήταν των θυρών και κλεισμένων. Κλειδαμπαρώσαν τις πόρτες. Υπάρχει εκεί πέρα η περιοχή έξω από τα Ιεροσόλυμα, κοντά στο λόφο της Ανάληψης, ένα μέρος που λέγεται Μικρή Γαλιλαία. Εκεί ήταν το πανδοχείο, μέσα στο οποίο πανδοχείο φιλοξενούνταν όσοι ερχόταν από τη Γαλιλαία. Και επειδή ήταν και εκτός Ιεροσολύμων, ήταν φοβισμένοι οι μαθητές, φύγανε εκεί πέρα, μείναν μέσα σε εκείνο το σπιτάκι, το πανδοχείο, και μάλιστα είχαν βάλει και εμπόδια πίσω από τις πόρτες, μην τυχόν και οι φρενιασμένοι Εβραίοι, αυτοί που σταύρωσαν τον Χριστό και ούρλιαζαν και φώναζαν κατά αυτού, μήπως τυχόν έρθουν και ψάξουν και αυτούς και τους κυνηγήσουν. Εκείνο όμως που τους αλλοιώνει, εκείνο που τους κάνει δυνατούς, εκείνο που τους κάνει ατρόμητους, είναι η θέα του Αναστάντος Χριστού. Το Χριστό μας, πρώτη σταυρώσεώς Του, πρώτης Αναστάσεώς Του, μπορούσαν να τον δουν όλοι, μπορούσαν να τον ακουμπήσουν όλοι. Βλέπουμε σε περικοπές που λέει ότι το πλήθος συνέθλιβε αυτόν, δηλαδή έπεφταν επάνω του και σμπρώχνονταν επάνω του, μπορούσαν να τον ακουμπήσουν και να τον σκουντίξουν και να τον σμπρώξουν. Αλλά ήταν τόσο αληθινός, τόσο υπαρκτός ο Χριστός μας, ώστε τον έπιασαν στα χέρια τους και οι Εβραίοι και τον έφτυναν και τον χτυπούσαν, αλλά και οι Ρωμαίοι και τον μαστίγωσαν και τον σταύρωσαν, που σημαίνει ότι ο Χριστός είχε μία συμπεριφορά σωματικός σαν όλους τους ανθρώπους. Μόλις ανασταίνεται, βλέπουμε μία διαφορετική συμπεριφορά. Ο ίδιος είναι ο Χριστός. Απλώς τώρα αποκαλύπτει τα χαρακτηριστικά του τεθεωμένου σώματός του. Επί παραδείγματι, εσφραγισμένου του μνήματος η ζωή εκτάφου ανέτειλας Χριστέ ο Θεός. Δηλαδή, ενώ είναι κλειστός ο τάφος, ενώ υπάρχουν επάνω οι σφραγίδες των Φαρισαίων, ενώ υπάρχει απ' έξω η κουστοδία των Ρωμαίων στρατιωτών που τον φυλάσσουν τον τάφο, εσφραγισμένου του μνήματος, η ζωή ανασταίνεται. Δεν έγινε με τον τρόπο που φανταζόμαστε ή που το βλέπουμε καμιά φορά στις ταινίες, ότι ξαφνικά πετιέται ο Χριστός με ένα μαγιό και μία σημαία στο χέρι και τον βλέπουν όλοι. Όχι. Αυτό είναι μία διαφορετική αντίληψη, καθόλου θεολογική και καθόλου αληθινή. Ο Χριστός σηκώθηκε μέσα στον τάφο, τύλιξε τα νεκρικά του σεντόνια, τα τύλιξε, τα δίπλωσε, που σημαίνει ότι δεν έγινε με βιασύνη η Ανάσταση, και μετά χωρίς να φοράει ρούχα, ολόγυμνος, αλλά αθέατη η γύμνια του, γιατί ήταν γεμάτος από άκτιστο φως, με φως γύρω του, πέρασε μέσα από τα βράχια του τάφου, του Παναγίου Τάφου, και βγήκε έξω. Εκείνη την ώρα που βγήκε έξω ο Χριστός μας ήταν μόνον η Παναγία εκεί. Η Παναγία μετά την ταφή δεν γύρισε στο σπίτι, αλλά έμεινε εκεί
και προσκαρτερούσε την Ανάσταση. Η Παναγία ένιωσε φρικτότατο πόνο. Λέγεται ότι ο τέταρτος σταυρός του Γολγοθά ήταν ο σταυρός της Παναγίας. Το είχε προφητεύσει ο Άγιος Σημεών ο Θεοδόχος στην Ιππαπαντή. Της είπε, σου δε θα περάσει μέσα από την καρδιά σου, σου δε την καρδία διελεύσετε ρομφαία, δίστομο μαχαίρι θα περάσει από την καρδιά σου. Δηλαδή θα πονέσεις πάρα πολύ βλέποντας την Σταύρωση του Χριστού. Όμως η Παναγία, όπως πολλές φορές δεν κατανοούσε πλήρως όσα συνέβαιναν και όσα έλεγε ο Χριστός, όμως είχε μια απόλυτη εμπιστοσύνη ότι ο Χριστός ήξερε τι κάνει. Δηλαδή η Παναγία τη βλέπουμε και μέσα στους ύμνους που ψέλνουμε, ιδίως στη Μεγάλη Παρασκευή, στη Ζωή εν τάφο, λέει ότι θαυμάζει η Παναγία την άκρα συγκατάβαση του Χριστού. Δηλαδή κατανοεί ότι ο Χριστός δεν βρέθηκε εξ αδυναμίας πάνω στο σταυρό, αλλά ότι το επιτρέπει ο ίδιος να τον σταυρώσουν. Επιτρέπει ο ίδιος να πεθάνει. Επιτρέπει ο ίδιος να ταφεί. Και η Παναγία έχει αυτή την έντονη πίστη μέσα της, την ανυπέρβλητη πίστη της, και γι' αυτό δεν φεύγει, κατά μια πληροφορία που μας διασώζει ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, στέκεται έξω από τον τάφο, και όταν ο Χριστός βγήκε ολόφωτος μέσα από τον τάφο χωρίς να έχει μετακινηθεί ο λίθος, η πόρτα είναι ακόμη σφραγισμένη, οι σφραγίδες είναι επάνω, οι στρατιώτες είναι απ' έξω, βγαίνει, την χαιρετά και φεύγει. Και τότε η Παναγία φεύγει και αυτή και γυρίζει στο σπίτι για να πει στις υπόλοιπες μυροφόρες τι συμβαίνει. Όμως η Παναγία μας είναι λιγομίλητη. Δηλαδή αφήνει τον Θεό να απαντήσει σε όλα αυτά τα ερωτηματικά και τα προβλήματα. Έτσι λοιπόν δεν πληροφορεί τις μυροφόρες κάτι περισσότερο, αλλά το πρωί, ενώ ξημερώνει η ημέρα της Κυριακής, της μίας των Σαββάτων, η πρώτη μέρα μετά το Σάββατο. Η επόμενη μέρα πώς λέγεται? Δευτέρα. Η επόμενη Τρίτη. Αριθμητικά ανεβαίνουμε. Αλλά η μία, η πρώτη μέρα της εβδομάδας είναι Κυριακή. Την ονομάσαμε όμως Κυριακή στο όνομα του Κυρίου. Και έτσι λοιπόν κατεβαίνουν οι μυροφόρες στον Πανάγιο Τάφο και μαζί τους και η Παναγία. Και εκεί πέρα, την ώρα που φτάνουν, γίνεται σεισμός και πέφτει η πέτρα. Είναι η απάντηση στην ανησυχία των μυροφόρων, τις αποκυλήσει ημίν το λίθον. Ποιος θα μας κουνήσει το λίθο? Να πούμε τους στρατιώτες να μας βοηθήσουν. Οι στρατιώτες αυτοί θα θέλουν να μας βιάσουν, θα θέλουν να μας κάνουν κακό. Δεν μας ανέβουν οι στρατιώτες. Είμαστε υπόδουλοι Εβραίοι, αυτοί είναι κατακτητές Ρωμαίοι. Επομένως οι σχέσεις δεν είναι καλές. Δεν μπορείς να τους πεις, να τους αγκαρέψεις και να τους πεις, σας παρακαλώ, μπορείτε να μας βοηθήσετε λίγα και να κουβαλήσουμε την πέτρα? Θα τις βρίζαν και θα τις διώχναν. Γιατί δεν καταλαβαίναν και την υποχρέωση ότι πρέπει οπωσδήποτε να μυρίσουν το σώμα, δηλαδή να ρίξουν μοίρα στο σώμα. Δεν το καταλαβαίναν αυτό οι Ρωμαίοι. Χώρια που συχαινόταν το Χριστό, ο Χριστός φαινόταν ότι ήταν ένας στασιαστής, πόσο μάλλον να τις βοηθούσαν αυτές να κάνουν τη δουλειά τους. Και άμα θέλετε εσείς να κλέψετε το σώμα, δεν θα σας βοηθήσουμε. Γι' αυτό λοιπόν στην ανησυχία των μυροφόρων απαντάει ο Θεός και άγγελος Κυρίου κάνει σεισμό, πέφτει η πέτρα μπροστά του, οι στρατιώτες τα χάνουν και απλώς διαπιστώνουν οι μυροφόρες ότι ο Χριστός δεν είναι μέσα, δεν έχουν μπει μέσα, δεν έχουν πειράξει τίποτα μέσα οι μυροφόρες. Τις πληροφορεί ο άγγελος και τις λέγει Ιησούν ζητείτε των Ναζαρινών ούκα εστιν όδε, αλληγέρθη. Σηκώθηκε ο Χριστός, δεν είναι εδώ. Πηγαίνετε πέστε τους μαθητές, ποιους? Τους μαθητές. Οι άντρακλες που θα βοηθούσαν, που θα τραβούσαν μαχαίρια, που θα σφάζανε, που δεν θα αφήναν τον Χριστό, κλειδωμένοι μέσα στο σπίτι. Και οι γυναικούλες μέσα στη νύχτα, εκεί πέρα που ήταν τόσο επικίνδυνα, μέρος εκτός Ιεροσολύμων, έξω από τα τείχη, που σημαίνει ότι μπορούσαν να ήταν του κόσμου οι ληστές γύρω-γύρω, και οι κακοποιοί και οι παλιάνθρωποι, αλλά και οι κατακτητές που επίσης δεν σέβονταν τους Εβραίους, δηλαδή αν βρίσκαν μια κοπέλα ξεμοναχισμένη θα τη βιάζαν. Λοιπόν, και αυτές οι γυναικούλες πηγαίνουν στον τάφο
Να ποια είναι η θέση της γυναίκας. Να τι περιγράφει ο Θεός. Να γιατί οι καλύτεροι συνεργάτες πολλές φορές το έργο της Εκκλησίας είναι οι γυναίκες και όχι οι άντρες. Και οι άντρες βοηθούν. Αλλά οι γυναίκες έχουν αυτόν τον εσωτερικό ζήλο, την παρόρμηση, την έμφυτη πίστη στο Θεό, που πραγματικά σε εντυπωσιάζει. Πόσοι γυναικούλες δεν φοβήθηκαν και πόσοι μαθητές ήταν τρομοκρατημένοι και τρομαγμένοι και κλειδωμένοι και αμπαρωμένοι μέσα. Πάντε πέστε, λέει στους μαθητές, ότι θα τους δω στο όρος της μικρής Γαλιλαίας, δηλαδή σε εκείνο το πανδοχείο. Η Γαλιλαία είναι πολύ μακριά, είναι μια περιοχή, ολόκληρος νομός, ας πούμε, μεγάλη περιοχή στο Ισραήλ, στο βόρειο Ισραήλ είναι. Δεν τους είπε σε εκείνη τη Γαλιλαία, αλλά Γαλιλαία λεγόταν το ξενοδοχείο, το πανδοχείο που βρισκόταν δίπλα στα Ιεροσόλυμα. Θα σας δω στη μικρή Γαλιλαία. Πέστε τους μαθητές μου και τον Πέτρο, και τον Πέτρο το βάζει ξεχωριστά. Γιατί ο Πέτρος έχει αρνηθεί τον Χριστό, δεν είναι μαθητής. Δεν μπορεί να είσαι μαθητής όταν έχεις αρνηθεί το δάσκαλο. Πολλές φορές το λέμε εμείς. Εγώ όχι, είμαι. Αλλά δεν είσαι. Αφού αρνήθηκες το δάσκαλο, δεν είσαι. Μπορεί με το μυαλό σου να αθώνεις την άρνησή σου. Αλλά δεν είναι έτσι. Ο Χριστός δεν το λέει τιμητικά, πέστε τον Πέτρο που τον αγαπάω πολύ να έρθει, αλλά χαριστικά, παρόλο που με αρνήθηκε, πέστε τον και αυτό να έρθει μαζί με τους μαθητές μου. Τι πιο τιμητικό να σε λέει ο Χριστός, μαθητή του. Λοιπόν, ενώ ο Πέτρος είναι κάτι άλλο. Είναι εκπεσόν μαθητής και γι' αυτό ο Χριστός θα οικονομήσει την επάνωδο του Πέτρου με την τριπλή εκείνη ερώτηση που θα του κάνει αργότερα, μετά την Ανάστασή του. Μετά την Ανάσταση ο Χριστός δεν οράται. Δεν μπορείς να τον δεις τον Χριστό μετά την Ανάσταση. Πρώτα όλοι τον βλέπαν, και τα ζώα, και οι δαίμονες, και οι άγγελοι, και οι άνθρωποι. Βλέπαν τον Χριστό. Μετά την Ανάσταση δεν μπορείς να τον δεις τον Χριστό. Είναι φάντασμα? Όχι, δεν είναι φάντασμα. Αλλά είναι το τεθεωμένο σώμα, το οποίο είναι πολύ διαφορετικό και δεν μπορεί να το κατανοήσει κανείς όταν είναι ακόμη γήινος, όπως είμαστε όλοι εμείς. Εμείς είμαστε γήινοι. Δεν μπορούμε να το καταλάβουμε. Βλέπετε πως είναι το τεθεωμένο σώμα. Βγαίνει μέσα από τον τάφο, ενώ είναι κλεισμένη η πόρτα. Μπαίνει μέσα στο χώρο που είναι οι μαθητές και κλεισμένων των θυρών. Ενώ έχουν από πίσω αμπάρες, έχουν βάλει και ένα έπιπλο, έχουν βάλει και μερικές καρέκλες από πίσω, τόσο καλά κλεισμένη η πόρτα, ο Χριστός μπαίνει και στέκεται στο μέσον αυτών. Είναι τεθεωμένο το σώμα. Επίσης δεν το βλέπουν και δεν το αναγνωρίζουν όλοι το σώμα, αλλά ποιος? Όποιος έχει περισσότερη χάρη. Όποιος μπορεί να είναι δεκτικός να δει το Χριστό μας. Μετά αρχίζει ο Χριστός την Ανάσταση και τακτοποιεί τα πράγματα. Και λέει, εσύ μπορείς να με βλέπεις γιατί είσαι τακτοποιημένος εσωτερικά, είσαι προετοιμασμένος. Έχεις κάνει την ψυχή σου, την έχεις καλλιεργήσει. Είσαι έτοιμος. Αν δεν είσαι έτοιμος, δεν μπορείς να δεις τον Χριστό. Τον βλέπει η Μαρία η Μαγδαληνή. Αφού πήγαν και ακούσαν αυτά από τον άγγελο, φύγαν οι μαθήτριες. Και πήγαν και τα είπανε στους Αποστόλους. Και τους λένε, ξέρετε, ο Κύριος αναστήθηκε. Μας το είπε ένας άγγελος. Και οι μαθητές είπανε, μπράβο, τι καλά που μας τα λέτε. Όχι. Εφάνισαν αυτής ως ηλίρος. Άμα χαζέψατε εσείς, τρελαθήκατε οι χαζές, από τη λύπη σας, από τη στεναχώρια σας, βλέπετε φαντάσματα. Ο Πέτρος μπαίνει σε ιδέα. Λες, και αρχίζει και τρέχει. Μαζί του και ο Ιωάννης ο Θεολόγος. Φεύγουν από το σπίτι και τρέχουν να πάνε να δουν πού είναι ο τάφος. Φτάνει ο Ιωάννης ο Θεολόγος πιο γρήγορα. Ο Ιωάννης ο Θεολόγος είναι αμούστακος, είναι νεαρούλης, τρέχει πιο γρήγορα. Ο Πέτρος
Μεγάλος άνθρωπος, μεσόκοπος, 55, τρέχει λιγότερο. Φτάνει μετά. Ο Ιωάννης φτάνει μέχρι την πόρτα του τάφου, αλλά το δέος που τον περιβάλλει εκείνη την ώρα τον τάφωμα του Χριστού, το άκτιστο φως που έχει από την παρουσία του Χριστού, τον κάνει να τρομάζει. Και δεν μπαίνει μέσα ο Ιωάννης ο θεολόγος. Έφτασε μέχρι την πόρτα και δεν μπήκε μέσα στον τάφο. Περίμενε να έρθει και ο Πέτρος, φοβόταν. Μπαίνει και ο Πέτρος και διαπίστωσαν ότι ο τάφος είναι άδειος, αλλά και ότι τα νεκρικά υφάσματα είναι διπλωμένα. Μα καλά, ποιος τα δίπλωσε τα υφάσματα και γιατί τα δίπλωσε τα υφάσματα και γιατί αναφέρεται ότι είναι διπλωμένα τα νεκρικά υφάσματα. Μας το εξηγεί ένα τροπάριο της Εκκλησίας. Λέει πολύ ωραία το τροπάριο αυτό. Όταν οι στρατιώτες έφυγαν, έγινε ο σεισμός και διαπίστωσαν ότι ο τάφος ήταν άδειος, οι στρατιώτες τρέξαν στους Φαρισαίους. Οι στρατιώτες ήταν Ρωμαίοι, αλλά πήγαν στους Φαρισαίους και το είπαν. Και λένε, ο τάφος, έγινε σεισμός, έπεσε η πέτρα και ενώ είχαμε δει να τον βάζουν μέσα, τώρα ξαφνικά είδαμε ότι είναι άδειος ο τάφος. Πού πήγε, πού έφυγε? Οι Φαρισαίοι έχουν άλλη μία απόδειξη από αυτόπτες μάρτυρες ότι έγινε η Ανάσταση. Και για ακόμη μία φορά δεν παραδέχονται, δεν δέχονται και δεν πιστεύουν. Πόσο άλλο ο Θεός να δώσει ευκαιρίες. Και αυτό τους το αποκαλύπτει. Η Ανάσταση δεν έγινε γνωστή στην Ισπανία, δεν έγινε γνωστή στην Αγγλία, δεν έγινε γνωστή στην Αμερική. Γίνεται όμως σε εσάς, βρε Φαρισαίοι. Σας κοινοποιείται η Ανάσταση. Και εσείς ενώ έχετε όλες τις προφητείες από πάνω μέχρι κάτω, που συμπληρώνονται στο όνομα του Χριστού, αποκαλύπτονται στο όνομα του Χριστού, πάλι δεν θέλετε να πιστέψετε. Γιατί? Δεν θέλετε. Η προαίρεσή σας λέει ότι εμάς δεν μας ενδιαφέρει αυτό το θέμα. Δεν θέλουμε να πιστέψουμε ότι αυτός είναι ο Μεσσίας. Τελείωσε. Και τους δίνουν λεφτά και τους λένε, θα πάτε και θα διαδώσετε παντού ότι εμείς κοιμόμασταν, 50 στρατιώτες κοιμόταν, και ήρθαν 12 φοβισμένοι μαθητές, τραβήξαν το λίθο από μπροστά και πήραν τον Χριστό και έφυγαν. Και λέει το τροπάριο, βρε ανόητη, λέει, τι σείδε, τι σήκουσε, ποιος το άκουσε αυτό το πράγμα? Είναι δυνατόν να πάρετε έναν εσμυρνισμένο νεκρό, έναν νεκρό που του είχαν βάλει κολώδες ουσίες επάνω, τη Σμύρνα, και είχε κολλήσει το ύφασμα επάνω του, στο σώμα του. Γίνεται σαν γύψος, κολλάει επάνω. Λοιπόν, και βλέπετε διπλωμένα αυτά όλα τα σεντονάκια. Είναι δυνατόν να έγινε με βιάση και με πίεση και με συνθήκες κλοπής? Άρα και αυτό είναι απόδειξη ότι ο Χριστός, το σώμα του Χριστού δεν εκλάπει, αλλά πραγματικά έγινε η Ανάσταση. Φεύγει ο Πέτρος και ο Ιωάννης. Η Μαρία η Μαγδαληνή ανησυχεί, ξαναγυρίζει πίσω η Μαρία η Μαγδαληνή. Μήπως δεν είδαμε καλά στον τάφο, μήπως είναι κάπου εκεί, μήπως. Πάει εκεί μπροστά, διαπιστώνει ακόμη μια φορά ότι ο τάφος είναι άδειος και πέφτει στα γόνατα και αρχίζει και κλαίει. Και κλαίει. Και εκείνη την ώρα της εμφανίζεται ο Χριστός. Δεν μπορεί να τον αναγνωρίσει. Νόμιζε, λέει, ότι ήταν ο Κυπουρός. Δεν ήταν παρανόηση από τη θλίψη. Είναι ότι ο Χριστός αποκαλύπτεται όταν προετοιμαστεί το έδαφος. Εκείνη την ώρα τον έβλεπε θολά και πήγε το μυαλό της ότι είναι ο Χριστός, ότι είναι ο Κυπουρός. Δεν είχε ακόμη δυναμώσει η πίστη της. Δεν ήταν ακόμη καθαρή. Τι λογισμό θα έπρεπε να έχει η Μαρία Μαγδαληνή? Μα αφού μας το είπε ότι θα αναστηθεί. Ψέματα είναι. Εκείνη την στιγμή όμως απιστεί η Μαρία Μαγδαληνή. Μήπως τον κλέψαν? Βλέποντας τον Κυπουρό, του λέει, σε ενοχλούσε εδώ πέρα ο πεθαμένος και τον πήρες? Πες μου που τον έχεις πετάξει, να πάω να τον πάρω εγώ να τον βάλω σε άλλο τάφο και δεν θα σε ξανανοχλήσουμε σένα εδώ πέρα, δεν θα σου δημιουργήσουμε πρόβλημα. Και τότε ο Χριστός αντί άλλης απαντήσεως της πολλαπλασιάζει τη χάρη. Μόλις παίρνει χάρη η Μαρία η Μαγδαληνή
και την παίρνει τη χάρη λέγοντας ο Χριστός τη λέξη, το όνομά της, Μαρία. Αλλά είναι σαν να εξέρχεται από το στόμα του Χριστού χάρις Αγίου Πνεύματος και πηγαίνει και ενισχύει τη Μαρία τη Μαγδαληνή, η οποία είναι γονατιστή και κλαίει. Και μόλις ακούει το Μαρία, γεμίζει το μυαλό της φως και βλέπει μπροστά της τον Αναστάντα Χριστό. Γυρίζει και από την τρελή της χαρά τρέχει να τον αγκαλιάσει, τρέχει να τον σφίξει. Και ο Χριστός της λέει για εκείνο το μη μου άπτου, μη με ακουμπάς. Γιατί? Πιο μπροστά ήμουν ένας άνθρωπος σαν και εσάς για να μπορείτε να με ακουμπάτε. Τώρα πρέπει να καταλάβετε ότι είμαι ο αναστημένος Χριστός. Τώρα δεν έχετε δικαίωμα να με ακουμπάτε όποτε θέλετε και όπως θέλετε. Για προσέξτε, εμείς τι κοινωνάμε? Την υλική πλευρά του Χριστού, τη γήινη πλευρά του Χριστού ή την αναστημένη σάρκα του Χριστού? Εμείς κοινωνάμε την αναστημένη σάρκα του Χριστού, που σημαίνει ότι και εμείς μόνον υπό συνθήκες και προδιαγραφές και προετοιμασία και υπακοή και ταπείνωση μπορούμε να κοινωνάμε. Αυτό που βλέπουμε εμείς είναι ψωμί και κρασί. Η χάρις όμως, η ευλογία και η πραγματική κατάσταση αυτού του ψωμιού και του κρασιού είναι το τεθεωμένο σώμα του Αναστάντος Χριστού. Που σημαίνει ότι πρέπει πάντα με προϋποθέσεις να πλησιάζω εκεί πέρα. Και το λέει ο Απόστολος Παύλος και το διαβάζουμε τη Μεγάλη Πέμπτη, ότι να ελέγχεις πολύ πολύ καλά τον εαυτό σου. Μήπως υπάρχει κάτι ψεγάδι, μήπως υπάρχει κάτι που δεν μου επιτρέπει. Γιατί, λέει ο Απόστολος Παύλος, γιατί πολλές φορές συνέβησαν ακόμη και θάνατοι και ασθένειες εκ του αναξίως μεταλαμβάνει. Από το να πλησιάσεις στη Θεία Κοινωνία χωρίς να είσαι προετοιμασμένος. Αναμάρτητος γίνεται να είσαι? Όχι. Η προϋπόθεση ποια είναι? Να είσαι ταπεινωμένος. Μερικοί άνθρωποι λένε, εγώ δεν έχω τίποτα, μπορώ να κοινωνήσω. Αυτό είναι το πρώτο κόλλημα της Θείας Κοινωνίας. Εσύ δεν πρέπει να κοινωνήσεις, αφού λες ότι δεν έχεις κάτι. Γιατί θεωρείς τον εαυτό σου άξιο να κοινωνήσει. Δεν μπορεί να είσαι άξιος του σώματος και του αίματος του Χριστού. Πρέπει να αισθάνεσαι ταπεινωμένος, να αισθάνεσαι ότι εκείνη την ώρα ο Χριστός σου κάνει ένα τεράστιο δώρο που καταδέχεται να μπει μέσα στην καρδιά σου, που κανονικά έπρεπε να σε κατακάψει, αλλά δεν σε κατακαίει από την άπειρη του αγάπη. Και τελικά ο Χριστός εμφανίζεται το βράδυ της Κυριακής στους μαθητές μέσα, που βρίσκονται μέσα στο πανδοχείο Μικρή Γαλιλαία, στο όρος των Ελαιών ψηλά. Λοιπόν, και εκεί, ενώ είναι κλεισμένες οι πόρτες, εμφανίζεται μέσα και προσέξτε, τους λέει πολύ σημαντικά πράγματα. Τους λέει πρώτη φράση, χαίρετε. Το χαίρετε σημαίνει να έχετε χαρά. Όταν έχω μια μόνιμη θλίψη, μια μόνιμη μιζέρια, μια μόνιμη γκρίνια, κάτι μου λείπει. Και αυτό που μου λείπει είναι ο Χριστός. Πρέπει λοιπόν η χαρά να είναι μόνιμη μέσα μας. Χαίρετε. Στη συνέχεια λέει ειρήνη ημίν. Να πάρετε ειρήνη. Αυτή η ειρήνη όμως δεν είναι η ειρήνη να μην είμαστε μαλωμένοι. Εκείνη η ειρήνη είναι η εσωτερική γαλήνη. Η ειρήνη των παθών. Να ειρηνεύσουν οι λογισμοί σας. Γιατί ήταν ταραγμένοι και τρομαγμένοι. Έβλεπαν μπροστά τους τον Χριστό. Και ο Χριστός θα επαναλάβει ακόμη μια φορά τη λέξη ειρήνη.
κάθε φορά που λέμε το ειρήνη, και στην εκκλησία μέσα λέμε ειρήνη πάση, ειρήνη πάση, ειρήνη πάση, ειρήνη πάση, 6 φορές, 7 μέσα στη λειτουργία από τον όρθρο, αν τα βάλουμε όλα, και στην αγρυπνία μέσα ακόμη περισσότερες φορές. Έρχεται η χάρις μερικώς, έρχεται, σε προετοιμάζει, γίνεται ένα επίπεδο. Ξαναέρχεται δεύτερη χάρις και άμα το επίπεδο αυτό το έχεις κρατήσει καλά, απλώνει κι άλλο και γίνεται πιο λίο. Και μετά ξανά ειρήνη πάση. Είναι προσθετική, αθρηστική η χάρις του Θεού. Έρχεται και έρχεται και έρχεται, που σημαίνει όταν λέω η εκκλησία τελειώνει 10 η ώρα, θα πάω 10 παρατέταρτο, εντάξει είμαι. Δεν είσαι εντάξει. Δεν πήρες όλα τα στρώματα χάριτος που χρειαζόσουν. Αυτός που πήγε από νωρίς, από την αρχή και έμεινε προσευχόμενος και αποδεχόμενος τη χάρη του Θεού, στρώμα, ήρθε και λιάνθηκε και πήρε περισσότερη χάρη και ευλογία από σένα που πήγες λιγότερο. Εφόσον αξιοποίησε το χρόνο, όχι να πας μέσα στην εκκλησία και να σκέφτεσαι ποιος μπήκε και ποιος βγήκε και τι δουλειές θα κάνω ή εγώ την τουβάρια θα χτίσω που σκέφτομαι την ώρα της λειτουργίας και δεν παίρνω ευλογία. Βέβαια, ο πειρασμός είναι μεγάλος. Έρχεται συνεχώς και τριβιλίζει το μυαλό μας. Μας δημιουργεί στεναχώριες, μας δημιουργεί λογισμούς. Ένα πράγμα να θυμηθούμε και είναι πολύ συγκλονιστικό και σοβαρό πράγμα. Έχουμε λογισμούς μέσα στη διάνοιά μας. Είμαστε εμπαθείς. Όταν ο άνθρωπος από τους πολλούς λογισμούς φτάσει στον ένα λογισμό, που ο ένας λογισμός είναι το δόξα σοι Θεέ μου, το Κύριε Σου Χριστέ ελέησέ μου, τότε ο άνθρωπος έχει ξεπεράσει τα πάθη του. Οι λογισμοί υπάρχουν μέσα στον εγκέφαλό μας για να καταλαβαίνουμε σε ποια πάθη είμαστε επιρρεπείς. Περνάει ένας από δίπλα και κάνει αγριεμένα από τον άλλον. Λες, ξέρεις, έχεις το πάθος της οργής. Όχι, δεν έχω το πάθος της οργής. Βρε πουλάκι μου, δεν το έχεις διαπιστώσει, δεν το έχεις συνειδητοποιήσει, αλλά το έχεις γιατί κάνεις αυτή τη συμπεριφορά. Που σημαίνει ότι αν κοιτάξεις μες στο μυαλό σου, θα δεις ότι έχεις λογισμούς εναντίον αυτού του ανθρώπου. Έχεις λογισμούς εναντίον του ανθρώπου, έχεις μνησικακία. Τρέξε να την εξομολογηθείς. Τρέξε να μετανοήσεις. Ακολούθησε τις συμβουλές του πνευματικού και τον κανόνα του για να μπορέσεις να το ξεπεράσεις. Λένε οι άνθρωποι. Εγώ δεν έχω κάνει τίποτα. Δεν έχω κάνει αμαρτίες. Έλεγε ο Γέροντάς με ένα ωραίο παράδειγμα. Ένα παιδάκι, λέει, το έβαλαν οι γονείς του να νηστεύει. Και το παιδάκι αυτό πήγαινε στη γειτονιά που είχε ένα σουβλατζίδικο και καθόταν κοντά στο σουβλατζίδικο να του έρχεται η τσίκνα από τα σουβλάκια. Και μύριζε με τις ώρες και έβρισκε λόγους να είναι εκεί πέρα. Είτε περίμενε, είτε μιλούσε στο τηλέφωνο, είτε καθόταν. Λοιπόν, δεν έτρωγε σουβλάκι. Αλλά μύριζε. Οι λογισμοί του αποδείκνυαν ότι έχει την εμπάθεια της γαστριμαργίας και ότι δεν θέλει να νηστέψει και ότι το κάνει με το ζόρι. Αλλά δεν το συνειδητοποιούσε γιατί ξεγελιόταν και έλεγε αφού δεν πήγα να φάω το σουβλάκι τελικά είμαι καλός. Αυτό το παράδειγμα το έλεγε ο Γέροντας, αλλά εγώ νομίζω ότι το εννοούσε πιο πολύ για τους αρκικούς λογισμούς. Τα καλλιεργούμε, τα γυρίζουμε στο μυαλό μας και επειδή δεν ολοκληρώσαμε την πράξη λέμε τουλάχιστον είμαστε καθαροί. Δεν είσαι καθαρός. Έχεις την εμπάθεια. Και πρέπει την εμπάθεια αυτή να την καθαρίσεις πριν πάρεις τον Χριστό μέσα σου. Που σημαίνει ότι πρέπει και να το εξομολογηθείς, πρέπει και να αγωνιστείς να το σβήσεις, θα πρέπει οπωσδήποτε και να υποστείς μια ταλαιπωρία, να ζορίσεις τον εαυτό σου για να σταματήσει αυτό το κακό πάθος που βρίσκεται μέσα σου. Γιατί πάθος που να φεύγει απλώς επειδή το σταυρώσαμε, δεν φεύγει.
Το πάθος ξεκολλάει με μαχαίρι, όπως τα στρίδια είναι. Δηλαδή όταν θα το βγάλεις από πάνω σου, θα τσούξει, θα πονέσει, θα ζορίσει το πάθος. Δεν είναι εύκολο να το κόψεις, ζορίζεσαι. Και επομένως, φανταστείτε ότι όλοι μας έχουμε τόσες εμπάθειες που λέμε θα μας φτάσει μια ζωή για να ξεκολλήσουμε τις εμπάθειες. Έρχονται οι άνθρωποι και λένε επειδή εγώ δεν έκανα βασικές αμαρτίες, είμαι καλός. Δεν είσαι καλός. Θέλεις αγώνα. Πώς είναι οι λογισμοί σου? Πήγαν στον ένα λογισμό? Όχι. Είναι πολλοί. Έχεις εμπάθειες. Το φαντάζεστε? Όταν πήγαινες και έβλεπες τον Άγιο Παΐσιο και τον Άγιο Πορφύριο, είχε έναν λογισμό ο Άγιος. Δεν έχει αυτή τη βαβέλ που έχω εγώ μέσα στο κεφάλι μου και γυρίζουν όλα και με πνίγουν, που λέγαμε προηγουμένως χτίζεις ντουβάρια την ώρα της εκκλησίας. Το μυαλό σου είναι πώς θα χτίσεις τα τούβλα και πώς θα βάλεις τις κολόνες και πώς θα βάλεις τα σίδερα. Αυτή είναι η λογισμοί της εμπάθειας, που πρέπει ο άνθρωπος σιγά σιγά να τους ξεπεράσει. Να φανταστείτε, σε επίπεδα αγιότητας, οι άνθρωποι μπερδεύονταν όταν έλεγαν το Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησέ με. Όταν είχαν απομονωθεί όλοι οι λογισμοί και είχαν γίνει μόνον ένας λογισμός, λέγανε, ο γέροντας Εφραίμ της Αριζώνας, ο υποτακτικός του γέροντος Ιωσήφ το λέει αυτό το πράγμα. Λέει, όταν προχωρήσεις πολύ και δεις ότι περιπλέκεται ο λογισμός όταν λες Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησέ με, τότε να λες, και τον άκουγαν πολλές φορές, είχαν ανθρώπους που είχαν καθίσει δίπλα του στο στασίδι και ο γέροντας Εφραίμ έλεγε μονάχα Ιησού, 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 Ιησού. Έμενε ο λογισμός του κολλημένος στο Χριστό μας μόνον με μία λέξη. Αν έλεγε όλη την ευχή μπερδεύονταν. Έμπαιναν και άλλοι λογισμοί μέσα. Τόσο μόνωση. Απ' την άλλη πλευρά, όταν ένας άνθρωπος έχει ένα ψυχιατρικό πρόβλημα, βλέπετε ότι οι λογισμοί είναι τόσοι πολλοί που τον τρελαίνουν, τον οδηγούν σε μια αυτοκτονία, τον οδηγούν σε μια παραφροσύνη, τον οδηγούν να σκοτώσει, τον οδηγούν να... Οι λογισμοί ανεξέλεγκτοι, οι πολλοί λογισμοί μέσα μας. Το φόρτωμα των λογισμών είναι αυτό το πράγμα. Είναι πρόβλημα των επιρροών από τα πάθη μας. Και στη συνέχεια λέει ο Χριστός στους μαθητές, αφού τους έδωσε λοιπόν 2 φορές ειρήνη, σαν να τους λέει κόψτε τους λογισμούς σας. Από αυτή τη στιγμή το μυαλό σας θα είναι καθαρό, δεν θα έχετε λογισμούς. Θα είναι καθαρό το μυαλό σας. Που σημαίνει, εσύ Ιάκωβε και Ιωάννη που θέλετε να καθίσετε δεξιά και αριστερά στον θρόνο, δεν θα το σκέφτεστε αυτό το πράγμα. Που σημαίνει, εσύ Πέτρο που αρνήθηκες, δεν θα το σκέφτεσαι αυτό το πράγμα. Που σημαίνει ότι εγώ έχω πρόβλημα με τον άντρα μου, δεν θα το σκέφτομαι αυτό το πράγμα. Για μας είναι πολύ λογικό. Μαλώσαμε μεταξύ μας, είμαι φουντωμένος με αυτό το πράγμα. Όχι. Κρατάω στο μυαλό μου την θέα του Θεού και αποσύρω όλους τους άλλους λογισμούς. Δεν είναι το ίδιο με αυτό που σας είπαμε στην Εκκλησία. Εκεί στεναχωρείται ο πνευματικός οδηγός γιατί του χαλάει η πνευματική εργασία. Πας να κάνεις κάτι πνευματικό, να χτίσεις ένα μοναστήρι, να βοηθήσεις ένα μοναστήρι. Και έρχεται ο άλλος και λέει, εσύ ποιος είσαι ένα τίποτα, Δεν είναι θέμα εγωισμού. Όπως μεταξύ μας, οι συνάδελφοι καμιά φορά, μα εμένα με προσβάλλεις, θα δεις τι θα σε κάνω. Όχι, δεν είναι αυτό ο εγωισμός. Είναι ότι προσπαθούμε να φέρουμε την εργασία του Θεού στις ψυχές των ανθρώπων και έρχεσαι εσύ και το ισοπεδώνεις. Ναι, εσύ μπορεί να έχεις μια οικειότητα και να πεις μια κουβέντα παραπάνω στον πνευματικό οδηγό, στο γέροντα της Μονής. Αλλά δεν σου επιτρέπεται στους άλλους να το περάσεις αυτό το πράγμα. Γιατί οι άλλοι προσβλέπουν σε πνευματική εργασία. άμα τους γεμίζεις λογισμούς, ότι κάνουν λάθος ο πνευματικός οδηγός, δεν είναι σωστός πνευματικός οδηγός,
Λοιπόν, δεν θα προκόψουν. Θα πάμε να βρούμε μια άλλη γυναίκα. Και μετά, αφού θα μπουν ξανά λογισμοί, θα πάμε να βρούμε μια άλλη γυναίκα. Και άμα μπουν λογισμοί, θα πάμε να βρούμε άλλη μια γυναίκα. Και δεν θα τελειώσει ποτέ αυτό το πράγμα. Όχι. Έχουμε ένα πνευματικό οδηγό. Προσπαθούμε, ακόμα κι αν ο ίδιος είναι παλιάνθρωπος ο πνευματικός οδηγός, προσπαθούμε εμείς δια του μυστηρίου της υπακοής να φτάσουμε στην τελειότητά μας. Όχι στην τελειότητα του πνευματικού, στην τελειότητά μας. Όποιος μηχανεύεται κάτι για να το εμποδίσει αυτό το πράγμα, αυτός ο άνθρωπος δημιουργεί πρόβλημα στο πνευματικό έργο. Είναι διαφορετικό πράγμα. Και έρχεται ο Χριστός, ακριβώς για να επιβεβαιώσει αυτό που σας λέω, και λέει: τώρα σε εσάς που είσαστε ανθρωπάκια και μέχρι χτες με αρνηθήκατε και κάνατε τόσες αμαρτίες, τους Αποστόλους, εγώ σε εσάς δίνω την εξουσία του δεσμήντε και λύν. Αν την αφήνετε τα αμαρτίες, αφήνετε αυτής. Αν την κρατείτε και κράτηντε. Αν την κρατείτε και κράτηντε. Δηλαδή εγώ ανόητος, ο βλάκας, ο εμπαθής που κάνω τόσες αμαρτίες, αν μου πω σε εσένα ασυγχώρητη η αμαρτία σου, θα μείνει ασυγχώρητη? Η θεολογία λέει ναι. Όσο παράλογο και αν μας φαίνεται. Γιατί ο Θεός προσπαθεί να δώσει την ευκαιρία στον καθένα να ταπεινωθεί. Γιατί γίνονται οι καυγάδες? Από τον εγωισμό. Γιατί γίνονται οι πειρασμοί? Από το θέλημα, από τον εγωισμό, από τον εγωκεντρισμό. Όταν συνηθίσεις να δείχνεις αγάπη και σε ένα που κάνει λάθος, του δείχνεις αγάπη. Δέστε τον πνευματικό, ό,τι και να έχω κάνει. Ό,τι και να έχω κάνει. Πάω στον πνευματικό και το λέω με ταπείνωση, ειλικρίνεια και μετάνοια. Δεν δικαιούται ο πνευματικός να σου πει ασυγχώρητος. Καταλαβαίνετε? Καμιά φορά έρχονται οι άνθρωποι και λένε: μα τον συγχώρεσες? Ναι. Γιατί εμένα η αντίληψή μου κατάλαβε ότι αυτός ο άνθρωπος έχει μετάνοια και έχει όρεξη να διορθώσει τον εαυτό του. Να βάλει τον εαυτό του σε ένα πνευματικό πρόγραμμα και να φτάσει στην αγιότητα, να φτάσει στον παράδεισο. Εγώ γιατί να τον πω ασυγχώρητος? Μα τον κοινώνησες αυτόν? Ναι, του έδωσα την ευκαιρία να επικοινωνήσει με τον Θεό, γιατί είδα ότι υπήρχε μια λεπτή μετάνοια. Καμιά φορά το δίνεις και την Θεία Κοινωνία και στον αμετανόητο. Γιατί? Όπως έκανε ο Χριστός στον Ιούδα. Θες και εσύ, παιδάκι μου, να κοινωνήσεις? Έλα και εσύ να κοινωνήσεις. Όχι όμως με την ευλογία μου. Κοινωνάς, αλλά κοινωνάς αμετανόητα. Δες τον εαυτό σου. Μετανόησες αυτά που σου υπέδειξε ότι είναι πάθη? Όχι. Άρα κοινωνάς αμετανόητα. Άρα πώς κοινωνάς? Σαν τον Ιούδα. Αλλά γενικώς δεν έχετε διαπιστώσει όλες εσείς που εξομολογήσετε ότι ό,τι και να πάω να πω, ό,τι και να πω. Τι να σας πω, εγώ μια φορά με είπε ένας αντάρτης λίγο πριν κοιμηθεί, πριν πεθάνει, ότι έσφαζε ανθρώπους στο γόνατο. Έμπαιναν μέσα στο σπίτι, έπιαναν τα κεφάλια, τα πατούσαν στο γόνατο επάνω και με το μαχαίρι την ξυφολόγη τραβούσαν κάτω από το λαιμό και τους άνοιγαν τις καροτίδες και τους πετούσαν κάτω. Τον επόμενο, τα παιδιά, τους γυναίκες, τους γέρους. Λοιπόν, και σε αυτό το πράγμα, όταν ο άνθρωπος ήταν στο τέλος και είπε ότι αν τον λέω, αν ξαναβρισκόσουν θα το έκανες, λέει με τα μυαλά που έχω τώρα μπορούσα να το ξανακάνω αυτό το πράγμα. Τότε μας λέγανε εχθροί της πατρίδας και πρέπει να τους σκοτώσουμε. Και μας φανατίζαν και πηγαίναμε και το κάναμε. Λοιπόν, όταν βλέπεις ότι αυτός ο άνθρωπος ναι έχει μετανόηση, δεν θα το ξανά έκανε. Θα τον κοινωνήσεις. Μετά από μια μέρα πέθανε ο άνθρωπος. Το εξομολογήθηκε, τον αξίωσε ο Θεός, το εξομολογήθηκε και μετανόησε. Λοιπόν, αν λοιπόν ο Θεός, ο πνευματικός, δίνει τόση χάρη σε οποιοδήποτε αμάρτημα μετανοούμε, εμείς τα αμετανόητά μας αμαρτήματα δεν είναι θέματα εγωισμού, υπερηφάνειας, ανέδειας. Όχι, εγώ θα συνεχίσω να το κάνω και θα κοινωνάω.
Δεν ανέβη απέναντι στη χάρη του Θεού. Γι' αυτό και ο Χριστός συμπλήρωσε και το δεύτερο. Αν την κρατείτε και κράτηντε. Άμα το βλέπεις ότι είναι αμετανόητος, να τον τρομάξεις με αυτό το πράγμα. Δεν θα σου το δώσω εγώ τη συγχώρεση. Θα το έχεις αιωνίως το βάρος στο λαιμό σου. Και τρομάζοντας ο άνθρωπος και λέγοντας, βρε μήπως φύγω ασυγχώρητος. Ταπεινώνομαι, ρίχνω τα μούτρα μου κάτω και πάω και λέω και ένα συγγνώμη. Αν έχω μυαλό. Γιατί ξέρετε ο εγωισμός είναι πολύ μεγάλος. Έλεγε ο Άγιος Παΐσιος για κάποιους ηγέτες που τους έβλεπε με τα μπαστούνια στην κόλαση. Πνευματικούς ηγέτες και έλεγαν, εμείς δεν φταίμε, ο Χριστός φταίει που είμαστε στην κόλαση. Εγωισμό. Δεν απέδιδαν, ούτε στην κόλαση δεν απέδιδαν την ευθύνη στον εαυτό τους. Μεθημέρας 8 ο Χριστός επανέρχεται, γιατί ο Θωμάς έλειπε. Ο Θωμάς τον είχαν στείλει να πάρει προμήθειες έξω και ξαναέρχεται, θυρών και κλεισμένων, κλειδωμένες οι πόρτες πάλι, ακόμη 8 μέρες είναι μέσα και τρέμουν, φοβούνται. Επανέρχεται ο Χριστός και τότε πάει και μιλάει στο Θωμά σαν να ήταν παρόν. Ο Θωμάς δεν ήταν. Ο Χριστός δεν ήταν όταν γύρισε ο Θωμάς και έλεγε δεν τον είδατε τον Χριστό, φάντασμα είδατε. Ο Χριστός για να αποδείξει ότι δεν είναι φάντασμα έφαγε οψαρίου οπτού μέρος και από μελισσίου Κυρίου έφαγε, τους είπε τους μαθητές, έχετε τι βρόσιμο ενθάντε, έχετε κάτι να φάτε. Να μου δώσετε να φάω, να μην νομίζετε ότι είναι φάντασμα. Μπορώ να φάω, έχω σώμα, υλικό, μπορώ να φάω. Και πήρε μπροστά τους και έφαγε ένα κομματάκι ψητό κρέας από ψάρι και ένα κομμάτι κερίθρα. Αυτά τα δύο πραγματάκια έφαγε ο Χριστός μετά την Ανάσταση. Ο Θωμάς τους έλεγε μπα, παραλήρημα είχατε όλοι μαζί και νομίζετε ότι είδατε τον Χριστό. Και του εμφανίζει τον Χριστό στην επόμενη Κυριακή και του λέει έλα Θωμά, έλα για να πιστέψεις βάλε το χέρι σου επάνω στις πληγές μου. Στη Μαγδαληνή είπε μη μου άπτου. Εδώ στον Θωμά λέει ακούμπησέ με. Έλεγε ένα τροπάριο σήμερα. Χρειάστηκε ο Θεός να δώσει ειδική χάρη στην πύληνη χείρα του Θωμά, στο πύληνο χέρι, για να μην αναλωθεί, να μην χαθεί. Κανονικά αν τον ακουμπούσε τον Χριστό έτσι από μόνος του, θα έλειωνε, θα καιγόταν. Γιατί είναι πολύ μεγάλη χάρη, μεγάλη η δύναμη του αναστημένου σώματος. Και γι' αυτόν τον λόγο ο Θεός τον ενισχύει και του λέει σου δίνω την άδεια, έλα ακούμπησέ με. Αλλά ο Χριστός αναστημένος, γιατί να έχει τα τραύματα στα χέρια και στην πλευρά, 4 καρφιά και την πλευρά, γιατί να έχει αναστημένος τα 4 καρφιά? Όταν θα αναστηθούμε, αν ένας δεν έχει πόδι, όταν θα αναστηθούμε θα έχουμε πόδια. Όταν θα αναστηθούμε, αν ένας άνθρωπος πέθανε παιδί και δεν πρόλαβε να μεγαλώσει, θα είναι ενήλικας. Αν ένας άνθρωπος ήταν τυφλός, θα βλέπει. Γιατί στο Χριστό έμειναν αυτά τα τραύματα και γιατί δεν έμειναν τα τραύματα στην πλάτη από το μαστίγωμα ή στο κεφάλι από το αγκάθινο στεφάνι? Αυτά τα κράτησε ο Χριστός ως αποδείξεις της σταύρωσής του, γιατί είναι αυτό που τσούζει το διάβολο περισσότερο από όλα. Λέω αυτό και τελειώνω, σας το έχω πει και άλλες φορές, αλλά να το θυμηθούμε και για όσους δεν το ξέρουν. Ο διάβολος μπορεί να πάρει τη μορφή του Χριστού, αλλά δεν μπορεί να πάρει τη μορφή του εσταυρωμένου Χριστού. Τόσο πολύ τον έκαψε ο σταυρός του Χριστού, ώστε ο διάβολος δεν μπορεί να έχει τις τρύπες, να μιμηθεί τις τρύπες στα χέρια και στα πόδια και στην πλευρά. Γι' αυτό και οι ασκητές όταν βλέπαν κάποια όραση και τους εμφανιζόταν τάχα ο Χριστός, του λέγανε δείξε μας τα χέρια σου και τα πόδια σου. Έχεις τις τρύπες? Είσαι ο αληθινός Χριστός. Αυτή τη στιγμή ο Χριστός έχει τις τρύπες. Τις έχει κρατήσει τις τρύπες για να φαίνονται. Και έτσι ο αναστημένος Χριστός έχει τα σημάδια της σταύρωσης για να είναι πραγματικά φόβητρο του διαβόλου. Αυτό τον αναστημένο Χριστό προσκυνούμε.
Και αυτόν τον αναστημένο Χριστό θα βλέπουμε, ξέρετε, αιωνίως. Στην κόλαση δεν έχει καζάνια, δεν έχει τριένες, δεν έχει φλόγες, έχει τον Χριστό, ο οποίος θα φεγκοβολάει στους ανθρώπους που αγωνιστήκαν να εφαρμόσουν τις εντολές του και γίναν χριστόμορφοι. Αυτό το φως θα προκαλεί αφάνταστη αγαλίαση και θα χαίρονται που βλέπουν το φως. Οι άνθρωποι που κάναν τα θελήματά τους και τα πάθη τους, αυτό το φως θα τους κατακαίει, θα τους κατακαίει και δεν θα μπορούν να ειρεμήσουν. Θα καίγονται συνεχώς. Αυτή είναι η διαφορά. Δεν δημιούργησε ο Θεός υλικό πυρ κολάσεως. Οι καθολικοί έτσι λένε. Ότι ο Θεός που τα έκανε όλα καλά, έκανε και ένα μέρος που έχει καζάνια και φωτιές. Δεν είναι έτσι. Το άκτιστο φως του Χριστού μας θα κατακαίει τους ανθρώπους που είναι απροετοίμαστοι για την άλλη ζωή. Και αυτό το κάψιμο θα είναι πάρα πολύ οδυνηρό και ισχυρό. Και στο σώμα και στην ψυχή θα καίει. Γι' αυτό μας λένε οι πατέρες, προσπαθήστε να προετοιμάσετε το σώμα σας δια της εγκρατείας και της καταπολέμησης των παθών. Όταν ένας άνθρωπος κατορθώσει να νικήσει τα θελήματά του, που μπορεί να κρατήσει και 100 χρόνια, είναι μεγάλος ο αγώνας να νικήσει τα πάθη σου. Όταν ξεκινήσει να νικάς τα πάθη σου, τότε έρχεται η χάρις του Αγίου Πνεύματος. Και τι γίνεται? Σε κάνει να αντέξεις το άκτιστο φως. Ενώ άμα κρατάς μέσα σου τα διαβολάκια, άμα κρατάς μέσα σου την ανυπακοή σου, τότε η ψυχή σου δεν μπορεί να πάρει Άγιο Πνεύμα και όταν θα έρθει η ώρα της επαφής με το άκτιστο φως, το άκτιστο φως θα σε κάψει. Ο αγώνας μας είναι αυτός, να καταπολεμήσουμε τα πάθη μας. Και αυτό θα προσπαθήσουμε να κάνουμε δια της Αναστάσεως. Φοβισμένοι άνθρωποι γίναν άνθρωποι να πάνε να πεθάνουν για τον Χριστό. Όλοι οι Απόστολοι, πλην του Ιωάννου του Θεολόγου και αυτός ομολόγησε, όλοι οι Απόστολοι πέθαναν με φρικτό και μαρτυρικό θάνατο. Ο Πέτρος μάλιστα είπε, όταν είπαν θα το σταυρώσουν, λέει, εγώ δεν αξίζω να σταυρωθώ κανονικά. Εμένα με βάλετε ανάποδα, γιατί εγώ, ακόμη χειρότερο μαρτύριο, να σου κατεβαίνει και το αίμα στο κεφάλι δηλαδή, ακόμη χειρότερο, όχι μόνο κατά καρφιά, γιατί είμαι ανάξιος να σταυρωθώ σαν τον Κύριό μου. Πού? Ο Πέτρος που φοβότανε, που έτρεξε, που έφυγε, που κρύφτηκε. Ναι, αυτός ο Πέτρος, η Ανάσταση τον αλλίωσε. Και εμείς αν πιστέψουμε στην Ανάσταση θα αλλοιωθούμε. Αμήν.